Πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Δηλαδή μπορείς για παράδειγμα από το ίντερνετ, ναι, να μιλήσεις με το χαμόγελο του παιδιού. Η τοπική κοινωνία αγκάλιασε το χαμόγελο του παιδιού και το πολύτιμο έργο που προσφέρει απλόχερα στην κοινωνία. Την Παρασκευή, τρίτη μέρα παρουσίας του χαμόγελου στην Αλεξανδρούπολη, παρόλο που ο καιρός ήταν βροχερός, οι δράσεις υλοποιήθηκαν χωρίς καμία αναβολή και οι μαθητές που επισκέφτηκαν τις κινητές μονάδες του οργανισμού προχώρησαν σε προληπτικές ιατρικές εξετάσεις. Ξεπιστεί και θα λέξει να σε τραυματίσω. Για να δω αυτό εκεί. Πεντακάθαρα. Και πώς εξετάζουν οι γιατροί? Με δυσκολία. Με δυσκολία? Ναι. Τι, σου κάνουν ντάντεμα? Με τα κάνω λίγο με το, αλλά εντάξει, κρατιέμαι. Εντάξει. Λοιπόν, έλα, να το. Άνοιξε καταρχήν μόνος σου. Άνοιξε. Μη φοβάσαι. Λοιπόν, έλα, θα βάλω στικάκι, αλλά λίγο να δω γύρω-γύρω. Δοντάκια, χιλάκια, βλεμμογόνους, Μέσα τη γλώσσα τώρα. Μέσα. Ωραία. Ωραία, για σήκω λίγο ψηλά. Ωραία. Ανάσες πέρα. Αυτό ήτανε. Πέρα από τις προληπτικές εξετάσεις, τα παιδιά ξεναγήθηκαν στις κινητές μονάδες του οργανισμού. Με μια μεγάλη αγκαλιά υποδέχτηκε τους μαθητές ο Κώστας Γιαννόπουλος, πρόεδρος του Χαμόγελο του Παιδιού, που ακούραστος όπως πάντα στάθηκε πλάι τους και συνομίλησε μαζί τους για όλα αυτά που τους κεντρίζουν το ενδιαφέρον. Ένα κινητό επιχειρησιακό κέντρο που συντονίζει όταν εξαφανίζεται ένα παιδί ή ένας ενήλικος, συντονίζει όλες τις δυνάμεις που είναι στο πεδίο, που είναι στο χώρο, προκειμένου να κάνουν σωστή και γρήγορη, να έχουν γρήγορη ανταπόκριση, να μην κινδυνεύσει η ζωή του ανθρώπου που έχει εξαφανιστεί. Γιατί όπως μας είπε και η κυρία πριν, ότι το πρώτο 24 είναι το πιο δύσκολο. Το πρώτες ώρες είναι. Πρώτες 2-3 ώρες. Γιατί υπάρχουν πολλά θέματα, αυτοκτονικότητα κλπ. Που πρέπει να το προλάβουμε. Οι νέοι μας έχουν φως, έχουν δυνατότητες, αλλά τις έχουμε βάλει απέναντί μας. Ναι, υπήρξαν πολλές συγκυρίες που δημιούργησαν εντάσεις στα παιδιά. Η πανδημία, η οικονομική κρίση, η βία μέσα από τα μέσα ενημέρωσης. Η βία που βγάζουν οι ίδιοι οι άνθρωποι που πλακώνονται, μου λέγανε κάποια παιδιά όταν περνούσαμε από τη Βουλή. Λέω εδώ πέρα που τους εξηγούσαμε, λέει αυτοί που πλακώνονται στην τηλεόραση. Δηλαδή ακόμη και αυτό είναι ένας αρνητικός παράγοντας για τους νέους. Άρα τι μου λες εμένα να είμαι εντάξει και όταν βλέπω στον δρόμο τα αυτοκίνητα και όταν γίνεται κάτι βγαίνει ο άλλος και να πάει να σε σκοτώσει, να βγάλει το μαχαίρι, να βγάλει το όπλο κλπ. Ζούμε λοιπόν, ζουν τα παιδιά σε μια κοινωνία που δίνει παραδείγματα άσχημα. Εγώ έχω πολλές ελπίδες για την νεολαία. Θα πρέπει να ξέρετε κι εσείς, οι νέοι, τα παιδιά, ότι μπορείτε να πιστευτείτε. Προηγουμένως, ξεκινώντας τη συζήτηση, κάποιος να κάνει το χαβάλι. Με το που ξεκίνησε να κάνει χαβάλι, του λέω όλα μαζί είμαστε. Και μιλήσαμε ανθρώπινα, επικοινωνούμε. Πώς μπορούμε να επικοινωνούμε με εσάς, γιατί. Επικοινωνία είναι το πάνω. Αυτό είναι. Και τελικά έχουμε αποτέλεσμα και μας παίρνουν τηλέφωνο τα παιδιά, οι νέοι, για να μας μοιραστούν με ένα πρόβλημα, μια καταστροφική κατάσταση που υπάρχει. Το Χαμόγελο του Παιδιού συμπληρώνει 30 χρόνια και έχοντας στηρίξει περισσότερα από 2.200.000 παιδιά από το 1995 έως και σήμερα, έχοντας αναπτύξει ένα ολοκληρωμένο φάσμα δράσεων για την ολιστική υποστήριξη κάθε παιδιού, νέου και των οικογενειών τους, βρίσκεται στην περιοχή με το σύνολο των εξειδικευμένων κινητών μονάδων του και το επιστημονικό προσωπικό του, με στόχο τη δωρεάν παροχή υπηρεσιών πρόληψης, ευαισθητοποίησης και διαχείρισης των προβλημάτων και όσων απασχολούν τα παιδιά και τις οικογένειες. Όταν ένα παιδί δίνει βία και θυμώνουμε στην τηλεόραση που το βλέπουμε, και καλά κάνουμε και θυμώνουμε, γιατί αυτή την ακραία βία δεν την περιμένεις από νέα παιδιά. Κάτι θέλει να σου πει. Αντί λοιπόν να σταθούμε κοντά του, αντί να βρεθούμε κοντά του και να έλα αγόρι μου, έλα κορίτσι μου, να δούμε ποιο είναι το θέμα στο πρόβλημά σου, γιατί είσαι τόσο θυμωμένο. Ξέρετε τι κάνουμε σαν κοινωνία και πολιτεία? Τιμωρούμε. Η λέξη φροντίδα την ακούσατε ποτέ από μια διαδικασία? Κλείνοντας, ο κύριος Γιαννόπουλος αναφέρει πως την δύναμη για να συνεχίζει την αντλία από τα δεκάδες παιδιά που καταφέρνουν να ξανακερδίσουν τη ζωή τους μέσα από την προσφορά του Χαμόγελου του Παιδιού. Πώς μέχρι και σήμερα εξακολουθείτε σαν να είναι η πρώτη μέρα σε αυτό που κάνετε? Σαν να είναι η πρώτη μέρα, ακριβώς αυτό το είπατε. Δεν αλλάζει τίποτα σε καμία στιγμή.
συμμετέχω κι εγώ όπως τόσοι άλλοι, γιατί το χαμόγελο δεν ανήκει σε μένα ή σε κάποιον άλλον, σε κάποιο διοικητικό συμβούλιο. Το χαμόγελο ανήκει στην κοινωνία που το στήριξε και το ανέβασε. Αυτά που έχουν γίνει από την ελληνική κοινωνία, όχι από κάποια άλλη. Άρα οι ίδιοι άνθρωποι που στηρίζουν, οι άνθρωποι που συμμετέχουν, είναι αυτό που καταφέρει το νοικοκυριό του χαμόγελου. Ναι, είναι αυτό η φατσούλα η οποία με οδηγεί αρχικά και με οδήγησε. Και είναι το στήριγμά μου, αν θέλετε. Βλέπω τα παιδιά που σώθηκαν χάρη στο χαμόγελο. Σώθηκε η ζωή τους κυριολεκτικά. Όχι, εντάξει, σώθηκε η ζωή. Βλέπω τα παιδιά που προχώρησαν και έγιναν μαμάδες και μπαμπάδες και έχουν παιδιά και είναι τρυφεροί. Εθελοντές που τότε ήταν εθελοντές 15-16 χρονών, όπως τα παιδιά εδώ, που σήμερα είναι στο Διοικητικό Συμβούλιο του Χαμόγελου. Παντρεύτηκαν δύο από αυτοί, δύο που συγκεκριμένοι. Το παιδί τους τώρα είναι εθελοντής. Είναι όλο αυτό το μεγαλείο λοιπόν που σου δίνει συνέχεια τις τονωτικές ενέσεις, γιατί έρχονται κάποιοι που ενοχλούνται από το έργο του χαμόγελου και προσπαθούν να το στοχοποιήσουν. Εδώ είναι το θέμα. Γιατί θέλουν να σε βγάλουν από τη μέση, ποια συμφέροντα, τα αφήνω το ερωτηματικά να υπάρχουν. Γιατί δεν μιλάμε ούτε για κυβέρνηση, ούτε για κόμμα, ούτε τίποτα. Μιλάμε για κλίκες, οι οποίες κατά καιρούς είτε σε τοπικό είτε σε εθνικό επίπεδο προσπαθούν να βγάλουν από τη μέση οτιδήποτε καλό υπάρχει για να μην φαίνεται το καλό.